Είχατε πολύ ωραία θέμα συζήτησης, το οποίο φυσικά είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ και πάρα πολύ τη σημερινή εποχή, τεχνητή νοημοσύνη, τεχνολογία, ποιες επιχειρήσεις προχωρούν μπροστά και ποιες επιχειρήσεις μένουν πίσω. Αυτό για την Παπαστράτος τι σημαίνει? Σίγουρα είστε μια εταιρεία πάρα πολύ δραστήρια, κάνετε πολύ ωραία πράγματα, είστε μέσα στην εποχή. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι για μια εταιρεία να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα, όχι απλά να προσαρμοστεί, να τα αξιοποιήσει και να πάει ένα βήμα παρακάτω? Στην Παπαστράτος αρχικά να πούμε ότι θέλουμε να μην μένει κανείς πίσω. Γι' αυτό και μόλις πριν λίγες εβδομάδες ανακοινώσαμε μια μεγάλη πρωτοβουλία, την πρωτοβουλία Future Ready Greece, που στοχεύει με συγκεκριμένες δράσεις από τώρα μέχρι και τα επόμενα 5 χρόνια, μέχρι δηλαδή τα 100 της Παπαστράτος, να βοηθήσουμε τόσο τη νέα γενιά όσο και την κοινωνία να μην χάσει το τρένο της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι ένα πρόγραμμα με δράσεις που απευθύνεται κυρίως στη νέα γενιά και τους βοηθάει να αποκτήσουν και τις ψηφιακές δεξιότητες, αλλά και να φέρουν τις δεξιότητες αυτές σε πραγματικές συνθήκες εργασιακού περιβάλλοντος. Τώρα, αυτό είναι αυτονόητο για μας, γιατί η Παπαστράτος, όπως και η PMI, έχει στο DNA της την αλλαγή και το μετασχηματισμό. Είμαστε μια εταιρεία η οποία έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 10-12 χρόνια, εντελώς τόσο το προϊόν της, όσο και τον τρόπο με τον οποίο απευθύνεται στην αγορά, αλλά και στην κοινωνία. Και έχει φυσικά αλλάξει και τον τρόπο παραγωγής της. Άρα, για μας ήταν αυτονόητο να έχουμε αυτή την πρωτοβουλία και να βοηθήσουμε και άλλους να το χρησιμοποιήσουν ως παράδειγμα για να λάβουν αντίστοιχες ενέργειες. Θεωρώ ότι αυτές οι πρωτοβουλίες μπορούν να ενισχύσουν και την ίδια την επιχείρηση με τα ταλέντα που μπορούν να προκύψουν μέσα από αυτές τις συνεργασίες και από αυτές τις ευκαιρίες που δίνεται για τη νέα γενιά. Γιατί σαφώς κάθε επιχείρηση θέλει και νέο αίμα, θέλει να αλλάζει, θέλει να ανανεώνεται, θέλει να δίνει ευκαιρίες και να έχει και ένα θετικό αποτύπωμα και στην κοινωνία, είτε είναι τοπική είτε είναι ευρύτερη αναφορικά με τη λειτουργία της και τον τρόπο ενσωμάτωσης νέων εργαζομένων κυρίως, αλλά και γενικότερα της εξέλιξης του κάθε ατόμου που είναι στην παραγωγή. Στη Παπαστράτος πράγματι υπερηφαρευόμαστε ότι είμαστε, αλλά αυτό είναι η αλήθεια, εκολαπτήριο στενεχών. Όχι μόνο για την ελληνική οργάνωση ή για τον πολυεθνικό όμιλο στον οποίο ανήκουμε, αλλά και για την αγορά και την οικονομία στην Ελλάδα. Και αυτό γιατί τόσο από την καθοδήγηση που παίρνουμε από την ηγεσία μας, όσο και από το ίδιο το DNA μας και από την στρατηγική που πάντοτε εφαρμόζουμε, κοιτάμε μπροστά. Νιώθουμε υποχρέωση να φέρουμε σήμερα αυτό που θα έρθει αύριο και να το κάνουμε πολύ πιο εύκολο για όλους μας.